Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σας καληστερίζουμε από το στάδιο Λευκημαίων. Σε έναν αγώνα μεταξύ Γαρδικιώτη Αλέξανδρου Τσάντου και Ζερβού Ιωάννη Μίγα, Παύλα, ναι. Και το παιχνίδι που θα στείλει τον νικητή στην ελίτ του λευκημαϊκού μπάσκετ. Περιμένετε λίγο πριν αρχίσετε. Να σας πω ότι το παιχνίδι πρέπει να διακρίνεται από την αλληλεγγύη μεταξύ σας, εντάξει. Δεν θέλω τσακωμούς, δεν θέλω τίποτα. Ο Ζερβός λέει εντάξει, αρχίζουμε. Λοιπόν, μπορούμε να προτείνουμε. Καλησπέρα από τον Κουλούρη Αθανάσιο, το μάτς αρχίζει. Προτείνω Γαρδικιώτης Αλέξανδρος από περίπου το συμβολή στα στοχή. Η μπάλα στα χέρια του Ζερβού Ιωάννη και το μάτς αρχίζει από τώρα. Καλή επιτυχία και στους δύο. Καλό παιχνίδι προπάντων. Για να δούμε. Ζερβός αρχίζει τις τρίπλες. Θα κοντράρει τον Αλέξανδρο, και ο Αλέξανδρος κατά μερικά κιλά παραπάνω. Ναι, θα το χάσει. Για να δούμε. Γαρδικιώτης τώρα. Θα πάρει το φάουλ. Και η μπάλα πάλι καταλήγει στα χέρια του. Η μπάλα χτυπάει στα πόδια του, δεν πρόβλημα να τη σκάσει. Και ξαναγυρνάει σε αυτόν, γιατί είπαμε από την άμυλα, την αθλητική διακρίνεται αυτό το παιχνίδι. Είναι φιλαράκι και κολλητά, θα μπορούσαμε να σας πούμε. Ρεύεται, όχι, δεν είναι βήματα. Δεν είναι βήματα, παίξε ρε μαλάκα. Γαρδικιώτης, θα κοντράρει το Ζερβό, ο οποίος παίζει άμυνα κολλητή. Για να δούμε. Γαρδικιώτης, θα ρολάρει, θα αποστάρει και θα... ένα πολύ καλό καλάθι. Δεδομένου του ταλέντου του. Γαρδικιώτης θα πάρει το τρίποντο και θα το χάσει. Θα το χάσει το τρίποντο, κυρίες και κύριοι. Και η μπάλα θα καταλήξει στα χέρια του Γιάννη, που με μια ωραία ριβέ θα κάνει το ένα όλα. Ή ένα απλά. Για να δούμε. Ζερβός κυρίες και κύριοι. Για το τρίποντο, όχι. Θα πάρει το ριμπάρο ο Γαρδικιώτης, ένα περιποιωτήριο, θα χτυπήσει λίγο το προσωπάκι του. Θα σουτάρει. Θα στοχίσει. Το σκορ παραμένει 1-1 σε απευθείας μετάδοση από το γήπεδο Λευκημαίων της Λευκήμης. Λοιπόν, Ζερβός Ιωάννης ταλαιπωρεί την μπάλα, θα λέγαμε, την ταλαιπωρεί, αλλά για να δούμε, το αποτέλεσμα έχει σημασία, θα χάσει όμως, θα πάρει το rebound, και ο Γαρδικιώτης θα πάρει το rebound, θα λέγαμε, μέσα από το rebound του Γιάννη του Ζερβού. Για να δούμε. Γαρδικιώτης κάνει ωραίες τρίπλες. Δεν είναι τίποτα. Και θα κάνει το 2-1. 2-1 προηγείται ο Γαρδικιώτης Αλέξανδρος Τσάντος επί του Ζερβού Γιάννη Μίγα. Για να δούμε. Υποψία φάουλ εκεί. Γαρδικιώτης αλλάξει χέρι. Θα αποστάρει. Όχι. Γαμώτο. Θα χάσει το σουτ. Για να δούμε. Ζερβός. Θα απαντήσει στις ευκαιρίες χαμένες. Όχι. Θα βάλει καλάθι τελικά. Και το σκορ γίνεται 2-2. Γίνεται 2-2 κυρίες και κύριοι, είναι γεγονός. Ζερβός τώρα με την μπάλα στα χέρια. Να δούμε τι θα κάνει. Συνεχίζει τις τρίπλες. Κάνει μια κίνηση ωραία και θα κάνει το 3-2. Ο Ζερβός πετυχαίνει κάποια κλείσιμα καλάθια. 3-2 ναι, υπέρ σου είναι. Εδώ κυρίες και κύριοι, από το γήπεδο Λευκημαίων και πάει σε Ελλάδος. Για να δούμε. Θα πατήσει. Θα κάνει το 4-2. Θα λέγαμε ότι είναι on fire, he's on fire, να το πούμε ολόκληρο, θα πάρει και το τρίποντο, θα το χάσει όμως. Ο Ζερβός, ο Αλέξανδρος κάνει μια ωραία τρίπλα, ο Γαρδικιώτης Αλέξανδρος Τσάντος, θα κάνει το 4-3, σε ένα παιχνίδι που πραγματικά θα χαρακτηρίζαμε, αν και φίλοι κολλητοί, χαρακτηρίζεται από πολύ μεγάλη ενέργεια, έτσι. Θετική ενέργεια, τσαλίκης. Για να δούμε τώρα, θα πετύχει το καλάθι, όχι, θα το χάσει. Θα το χάσει, την κάμερα φάνηκε ότι δεν θα το είχανε, αλλά το χάσε. Φαίνεται στο πρόσωπό του ζωγραφημένη η θλίψη για αυτό το χαμένο lay-up. Ο Γαρδικιώτης όμως δεν πτωείται. Θα μπει στον αγωνιστικό χώρο και θα πάρει ένα τρίποντο φοβερό και τρομερό. Και θα ευστοχίσει κυρίες και κύριοι. Θα ευστοχίσει και θα αφιερώσει την εξέρα της Λευκήμης. Θα αφιερώσει. Για να δούμε, Γαρδικιώτης για 3. Συνεχίζει. Το σκορ θα μπορούσατε να μου πείτε πόσο είναι. 7-4 υπέρ του Γαρδικιώτη. Ο Γαρδικιώτης δείχνει να βρίσκει το καπαλιό χαμένο αυτό του που είχε... Πάλι θα το χάσει. Ζερβός Ιωάννης. Θα εκμεταλλευτεί την αναλυτικότητά του και τα προσόντα του. Θα πετύχει καλάθι και φάουλ. Και το σκορ είναι 7-5. Ζερβός. Θα εκμεταλλευτεί πάλι τα ίδια. Θα το χάσει όμως. Και
7-6. Ο Γαρδιώτης τι κάνει εκεί? Ξεθολώνει, προσπαθεί να ξεθολώσει. Ζερβός Ιωάννης. 7 όλα. 7 όλα το Ζερβό τον Ιωάννη. Για να δούμε τώρα. Ζερβός. 7 όλα. Θα δεχτεί το stop από τον Γαρδιώτη, τον Αλέξανδρο. Θα του κλέψει ξανά την μπάλα σε πείσμα. Εδώ έχουν μια λογομαχία για το αν ήταν φάουλ ή δεν ήταν. Τελικά την μπάλα θα την πάρει ο Γιάννης Ζερβός και θα κάνει το 8-7 υπέρ του με ένα καλό jump shoot, δεδομένου τον τραυματισμό που είχε αυτός στους κάλους, έτσι. Για να δούμε τώρα. Θα πατήσει ένα άσχημο shoot, όμως θα πάρει το rebound. Ο Γαρδιώτης δείχνει έξω τα νερά του, τα θαλασσινά, και θα κάνει το... αφιερώνει, θα κάνει το 9-7. Ο Γαρδιώτης έχει θολώσει, θα πάρει το shoot ο Ζερβός, το τρίποντο, το χάσει όμως. Για να πάμε να δούμε λίγο, η μπασκέτα έχει κάτι. Γιατί τα ρουφάει όλα του Ζερβού, τι γίνεται? Είναι η μπασκέτα αυτή, και αυτό είναι το χέρι του κουμί. Για να δούμε. Αυτό είναι το χέρι του κουμί, του Θανάση. Για να δούμε, συνεχίζει το Γαρδιώτης. Ναι! Θα κάνει το 9 και το παίρνει πάνω του. Για να δούμε, Γαρδιώτης. Θα πάρει και το τρίποντο. Θα κάνει το 19 ο Γαρδιώτης. Μόλις είχαμε έρθει κοντά του, ξεμπούκωσε θα λέγαμε. Ήταν μπουκωμένος, δεν είχε πάρει καλά λάδια. Θα πάρει και ένα σουτ. Για να δούμε, Γαρδιώτης. Γαρδιώτης, είναι ευκαιρία να τελειώσει το μάτς. Το τελειώσει? Όχι, δεν το τελειώσει. Ζερβός θα το χάσει. Θα πάρει το rebound όμως και θα κάνει το 10 όλα και το παιχνίδι θα φτάσει, όποιος φτάσει πρώτος στο 12 απόδοση είναι ο νικητής και πλέον καταξιωμένος παίκτης. Για να δούμε. Ζερβός διαβάζει, θα λέγαμε, διαβάζει την ψυχολογία του Αλέξανδρου που δεν είχε καλύτερη μετά τον κόκκορο στη φάδο που φάγε. Για να δούμε. Ζερβός ρολάρει το σώμα του πολύ όμορφα. Θα το χάσει όμως. Γαρδιώτης Αλέξανδρος στα 10 όλα. Για να δούμε τώρα τι θα γίνει. Γαρδιώτης θυμίζεται για το τρίποντό του. Ένα ψιλοκρεμαστό με πολύ καμπύλη. Για να δούμε. Θα σουτάρει. Θα σουτάρει. Θα το χάσει όμως. Είναι airball. Στο κρίσιμο σημείο θα λέγαμε ότι κουράστηκε. Για να δούμε τώρα. Μίγας. Θα κάνει ένα βήμα πίσω. Θα αποστάρει κάπως, θα λέγαμε. Θα πάρει το σουτ. Θα το πάρει. Και είναι 11-10. Ο Γαρδιώτης μαρκάρει με τα μάτια του Σούπερμαν. Για να δούμε. 11-10 ο Ζερβός με ένα καλάθι έχει νικήσει το παιχνίδι. Και θα το πραγματοποιήσει. Είναι νικητής, κυρίες και κύριοι. Είναι νικητής. Και πανηγυρίζει στους οπαδούς. Ναι, και φυλάει, και φυλάει. Και φυλάει. Ο Γαρδιώτης είναι ετοιμένος. Σίγουρα τα χέρια, φιλιούνται. Είναι αγαπη, είναι προπάνω των φίλων. Είναι προπάνω των φίλων. Έχεις να πεις κάτι για τον αγώνα? Ευχαριστώ όλους, σας αγαπάω πολύ. Εσύ γιατί? Τι να πω, είναι λίγο τέτοια από βρίσκομαι σε περίοδο από θεραπεία. Είχα σκεφτήσει, μου άλλαξε τεράστια η μπουτίκα ναυτικών του Ατσάλια και γνίστρισα με το που το... την ίδια μέρα. Την ίδια μέρα, μήπως θα θεωρείς ότι φταίνουν τα ελαστικά? Θεωρώ ότι ήμουν κεφτωμένος εκείνη τη μέρα. Ναι. Σκεφτόμουν κάποια με παράτησε. Ποτέ να μάθεις να μας το πεις. Μαρία, είπαμε, εντάξει, τι να κάνουμε. Θα θέλεις να το ξαναφτιάξετε με τη Μαρία? Όχι, άφηνε να πάει να φέσει κατά. Ναι, αυτά. Βρίσκομαι σε μια περίοδο θεραπείας, στον ανέδω τραυματισμό μου. Καλός ο αντίπαλος, αντάξιος των δυνατοτήτων του, των δυνατοτήτων μου μάλλον. Ναι. Μπορούσε να ανταπεξέλθει και με κέρδισε, το ξέρω ήταν έκπληξη. Εντάξει, ποτέ να ξέρεις κάτι. Δεν υποτιμούμε ποτέ κανέναν αντίπαλο. Ήμουν τραυματίας, αλλά ήταν και... Σε καταλαβαίνω, για τη Μαρία έχεις να πεις κάτι, δηλαδή δεν την ικανοποιούσες σεξουαλικά, ρε παιδί μου. Δεν ικανοποιούσα, τι της έκανες? Αλλά η απόσταση ήταν μεγάλη και... Τι της έκανες? Της έκανα τα 3-2. Τα 3-2 της έκανες. Λοιπόν, θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε για τους χορηγούς της Λευκήμης του αυτού του αγώνα. Ήταν οικοδομικά υλικά Ρούβελας, βλέπουμε σιδηρικά υδραυλικά μονοτικά, Ελενίτ, Λευκήμη. Και θα δώσουμε ένα τηλέφωνο σε περίπτωση που θέλετε να επικοινωνήσετε για να αποκτήσετε κάτι από αυτό, από αυτά που προαναφέραμε. 2610 22
144, 5, 6, 7. Δεν ξέρω. Εντάξει. Και δεν ξέρω. Λοιπόν, ευγενική χορηγία για το... Κασταμονή της Ρομπέρτος, υδραυλικά και ουσίες χειροπνεύματα. Λοιπόν, στην περιγραφή ήταν ο Θανάσης Κουλούρης. Σας εύχεται καλή Ανάσταση και χρόνια πολλά. Επίσης, βλέπουμε εδώ το θηρίο, κοιτάξτε Παναγία και Χριστέ και Αγία μου Σπυρίδωνα, κοιτάξτε σώμα. Εντάξει, τελειώνουμε. Κοιτάξτε τέλος. Κοιτάξτε σήμερα.